η οποία πέρασε από πολλές ενότητες σαν φοιτητριά, δούλεψε και το χειροποίητο χαρτί, έκανε πολλές έτσι, χυμώδεις ενότητες. Τελειώνοντας, και αυτά είναι έργα που έχει κάνει, τα δούλεψε πια ως στα όρια της απόφοιτης, τους απόφοιτους, έτσι. Με ένα project που κάνανε. Εδώ είναι δύο έργα μόνο. Είναι μια, θα λέγαμε, τράπουλα, αλλά προβάλλει κοινωνικούς προβληματισμούς, όπως το βλέπετε. Και βέβαια, εφόσον στο εργαστήριο μπήκε και ο ψηφιακός σχεδιασμός, η ψηφιακή εκτύπωση, τα οποία είχαμε, έτσι τα εδραιώσαμε και με ένα workshop που κάναμε 2 χρόνια, το 2014 και το 2015, τα οποία στα δούλα τα ξέρετε, τα παρακολούθησε. Έτσι, γιατί δεν μπορούσαμε, έπρεπε και η ψηφιακή τεχνολογία να δει πια και να προτιμαστεί και να βγάλει αποτελέσματα. Και θα δείτε τα αποτελέσματα. Λοιπόν, έτσι μετά με αυτό τον προβληματισμό, η Μυρτώ έβγαλε αυτή όλη τη δουλειά. Αυτό ακριβώς πώς, δηλαδή για να φτάσει να γίνει ψηφιακό, τι στάδια έχει περάσει? Σε αυτό το κομμάτι εγώ δεν το ξέρω γιατί το δούλεψα μαζί, το δούλεψε μόνη της πια, σαν τελειόφυτος απόφυτος, αλλά εδώ μπορεί να έχει σχεδιάσει, να έχει ζωγραφίσει, να έχει τυπώσει, δηλαδή πια ποιότητες δανεισμένες από τη ζωγραφική, από τη χαρακτηρική, έχουν ψηφιοποιηθεί, έχουν ξανασχεδιαστεί και έχει τυπωθεί πια αυτό στα μεγέθη που το θέλει. Αυτό φαίνεται να είναι μια φωτογράφηση ενός έργου. Όχι, δεν είναι φωτογράφηση ενός έργου. Είναι άλλα πράγματα που είναι σχεδιασμένα με το κομπιούτερ, είναι άλλα που τα έχει σχεδιάσει και τα έχει φωτογραφίσει. Είναι μεικτή. Αυτό τώρα βλέπουμε μέρος του. Επειδή τυχαίνει να το έχω δει στο Print Festival ολοκληρωμένο. Σε ατομική της, όλη σε ατομική, ναι. Λοιπόν, είναι ολόκληρη. Να εξηγήσω λίγο, γιατί το έχω δει ολοκληρωμένο αυτό. Αυτό πλέον έχει φύγει από τη χαρακτική, σαν χαρακτική. Έχει πάει στην ενοιολογική τέχνη, έχει γίνει ολόκληρο διαφορετικό πράγμα. Έχει ξεκινήσει μάλλον από εκεί και έχει φύγει. Είναι μια ολόκληρη τράπουλα ταρό, η οποία έχει αλλάξει την εικόνα του ταρό και έχει βάλει αυτά τα σύμβολα που είναι προβληματισμοί της σημερινής εποχής. Το είχε δέσει με ποίηση, δηλαδή στα εγγένεια υπήρχε ένας άνθρωπος performer που μας παρουσίαζε αυτές τις τράπουλες. Δηλαδή είναι ένα σώμα δουλειάς που εδώ αδικείται για μένα. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι ακριβώς. Χαρακτικά κομμάτια ποια είναι, αυτά δεν είναι χαρακτικά πια. Είναι αυτό που λέει η κυρία Βίκη. Το αποτέλεσμα πλέον είναι ψηφιακό. Έχει κάνει μια σύνθεση εικόνας πια. Έχει φύγει. Δεν μας ενδιαφέρει να αποδείξουμε ότι εδώ η λογική ξεκινάει από τη χαρακτική. Τώρα, η ψηφιακή εκτύπωση είναι μόνο η εκτύπωση. Εδώ έχει γίνει και ψηφιακός σχεδιασμός, έχουν γίνει διάφορα. Το θέμα είναι ότι η ψηφιακή χαρακτική έχει μπει μέσα στην ευρύτερη πεδίο της χαρακτικής και βέβαια, αν δεν τα χαράκτρια, δεν θα μπορούσε να κάνει αυτό. Δηλαδή, είναι όλη η παιδεία της χαρακτικής που ακόμη και ο σχεδιασμός των μορφών αυτών φαίνεται ότι έχει από πίσω το χαλκό, το ξύλο. Βέβαια, η φωτοσκίαση είναι ο κλασικός τρόπος φωτοσκίασης. Της βαθυτυπίας, θα έλεγα. Ευχαριστούμε.